ακούς ότι όλα αυτά επηρεάζουν εγκεφάλους, καρκίνους, αλλά δεν έχει βγει ακόμα. Δεν έχει αποδειχτεί τίποτα από πουθενά. Ούτε καν από την ύπαρξη. Να πεις, παιδί μου, ότι αυτός ο άνθρωπος πέθανε από ένα καρκίνο, ο οποίος του προκλήθηκε γιατί ζούσε στην Αθήνα, ας πούμε, ξέρεις, μέσα στο κέντρο. Και το μέτρο και τον έφυγε. Είναι σαφές ότι θα έχεις πρόβλημα. Είναι σαφές ότι η ασμένη αιτία είναι που λες, ας πούμε, δικαιολογία μαύρη, πως προκαλήσει, ξέρω εγώ, είναι το Τσερνομπίλ. Το Τσερνομπίλ έχει κάνει όλα. Ας πούμε, γιατί από εκεί έχουν γίνει αυτά. Ή το τσιγάρο, είναι μερικά που είναι λίγο πιο φανερά, είναι λίγο πιο αυτό. Επειδή δυσάρεστη κουβέντα, αλλά όταν παθαίνεις ένα τέτοιο θέμα, δεν ψάχνεις από πού προήλθε, ψάχνεις να το καταπολεμήσεις. Όταν το παθείς. Όταν το παθείς. Ναι, αυτό. Δηλαδή τώρα να πεις, πού έγινε και γιατί έγινε αυτό. Ναι, όχι. Πλέον ούτε καν τα σκέφτεσαι. Δεν σε νοιάζει, γιατί δεν μπορείς να πεις και ξέρεις τι, τρελαίνεσαι κιόλας, δεν ξέρεις μετά από πού να κρυφτείς. Αυτά συνήθως αποδεικνύονται στατιστικά. Δηλαδή, αν ας πούμε στατιστικά έχουν δημιουργηθεί τέτοια θέματα από κάτι, να το είχαν βρει. Εγώ έτσι πιστεύω. Δηλαδή, και με τα σημεία της συνωμοσίας και με τα social media που υπάρχουν και με το ίντερνετ και αυτά όλα, κάτι θα έχει βγει. Ναι, εντάξει. Έτσι, τώρα ευτυχώς έχουν περιοριστεί πάρα πολύ. Εγώ δεν παίρνω τουλάχιστον αυτά τα mail που λαμβάνουμε, ξέρω εγώ, για τα. Ότι το τάδε προϊόν έχει αυτό. Ναι. Και η λίστα των προϊόντων που είναι απαγορευμένα από το Υπουργείο τάδε κτλ. Έχουν καταργηθεί. Έπεσαν πάρα πολλά τέτοια. Έγινε ξαφνικά δηλαδή ένα μπαράζ, ας πούμε, πληροφοριών συνωμοσίας. Και πλέον τρελάθηκες. Δεν ήξερες ούτε να πιεις νερό, ούτε τι νερό να πιεις.